Αγαπητοί φίλοι του Act of Paul, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βιντεάκι αυτής της σειράς, η οποία, όπως έχετε καταλάβει, έχει να κάνει με την ανάλυση ποδοσφαιρικών αγώνων και στοιχηματικές προβλέψεις. Το σημερινό βιντεάκι, όπως βλέπετε και στην οθόνη σας, έχει να κάνει σχετικά με το επερχόμενο μεγάλο ντέρμπι του ελληνικού πρωταθλήματος, αυτό μεταξύ ΠΑΟΚ και Ολυμπιακού. Να βάλω μια ανωτελεία και να πω ότι στο προηγούμενο βιντεάκι που αναλύσαμε το ντέρμπι Ολυμπιακού ΑΕΚ είχαμε μεγάλη επιτυχία, 3 στις 4 στοιχηματικές προβλέψεις. Όσοι δεν το έχετε δει, να πάτε να το δείτε. Ο Ολυμπιακός έχει ξεφύγει βαθμολογικά μετά τις γκέλες του ΠΑΟΚ. Επειδή παρακολούθησα ολόκληρα τα παιχνίδια του Ολυμπιακού, τα τελευταία παιχνίδια του Ολυμπιακού, έχω να πω ότι δεν βρίσκω κάτι αρνητικό στην ομάδα του Πειραιά. Όλα λειτουργούν άψογα, διοικητικά, αγωνιστικά, εξωαγωνιστικά. Νομίζω ο Ολυμπιακός θα είναι πρωταθλητής φέτος και από πολύ νωρίς. Αντίθετα ο ΠΑΟΚ, πολλά προβλήματα, εσωαγωνιστικά, εξωαγωνιστικά. Είχαμε επιδρομές φιλάθλων ή οπαδών του ΠΑΟΚ στην προπόνηση, που θυμίζει άλλες εποχές. Μεγάλα τα προβλήματα για την ομάδα της Θεσσαλονίκης. Εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Παύλο Γκαρσία και από πλευρά διοίκηση και από πλευρά φιλάθλων, αλλά δεν υπάρχει εμπιστοσύνη προς το ρόστερ των 65 εκατομμυρίων ευρώ. Μάλιστα. Ενώ απ' την άλλη ο Άρης που είναι δεύτερος έχει η αξία των παιχτών του 20 εκατομμύρια ευρώ και ο ΠΑΟΚ με το τριπλάσιο, ίσως τετραπλάσιο, είναι πιο κάτω. Πάμε λίγο να δούμε εδώ πέρα, να αναλύσουμε τον ΠΑΟΚ. Πολύ καλός στις στημένες φάσεις. Μόνο εκεί βασικά είναι καλός. Κυρίως από κόρνερ, κίνηση στο πρώτο και δεύτερο δοκάρι. Εδώ με Ατρόμητο κερδίζει πέναλτι, το οποίο στη συνέχεια χάνει ο Τζόλης. Επόμενο κόρνερ για τον ΠΑΟΚ καταλήγει σε γκολ με τον Ουάρντα. Πάλι με το Βόλο το ίδιο σκηνικό, κερδίζει πέναλτι μετά από κόρνερ και κίνηση του Σβάμπ στο πρώτο δοκάρι και κάνει την ανατροπή με το Βόλο μετά από γκολ του στόπερ, του Ίγνασον, με κίνηση στο δεύτερο δοκάρι. Τώρα όσο αφορά το build-up που επιλέγει ο Γκαρσία, το έχουμε ξαναπεί και σε άλλα βιντεάκια. Η μπάλα προσπαθεί να πάει στο χώρο του κέντρου, όπου εκεί πέρα έχει καλούς playmaker ο ΠΑΟΚ, και να γίνουν στη συνέχεια τα overlap είτε από αριστερά είτε από δεξιά, στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ από αριστερά, και η αντίθετη πλευρά να κινηθεί προς τα μέσα. Επίσης ο ΠΑΟΚ φέτος επιλέγει, όχι φέτος, με τον Γκαρσία επιλέγει να κινηθεί με μεγάλες παλιές στην πλάτη των αμυντικών, όπως στη συγκεκριμένη φάση και σε πολλές άλλες. Δεν ξέρω κατά πόσο αυτό θα βοηθήσει τον ΠΑΟΚ να απειλήσει τον Ολυμπιακό, καθώς ο Ολυμπιακός έχει ψηλά και γρήγορα στόπερ. Θα δούμε. Και εδώ ο καλύτερος παίχτης του ΠΑΟΚ, κατά την προσωπική μου άποψη, ο Κάρολ, ο οποίος άμα βρεθεί στο σωστό timing και του έρθει μπάλα, θα την κάνει γκολ. Πάμε εδώ λίγο να δούμε την αμυντική λειτουργία του ΠΑΟΚ. Σίγουρα ο Ολυμπιακός θα έχει κάνει ανάλυση της αμυντικής λειτουργίας του ΠΑΟΚ και εκεί θα χτυπήσει. Να ξεκινήσουμε εδώ πέρα από το μάτι του Ατρομήτου, το οποίο είδε ολόκληρο, και του Βόλου. Εδώ πέρα ο Γιαννούλης έφαγε πολύ κράξιμο, έκανε μία λάθος πάσα, αλλά πού είναι η μετάβαση των παιχτών του ΠΑΟΚ, το αμυντικό transition όπως λέγεται? Η μπάλα βρίσκεται στο παίχτη του Ατρομήτου και εδώ 4 παίχτες του ΠΑΟΚ απλά τον κοιτάνε και κανείς δεν πάει πάνω του. 1-1. Πάμε εδώ στο 2-2. Ο Οικοδόμος Χριστοδουλόπουλος έχει τριπλάρει το νεαρό Μιχαηλίδη. Εγώ αν ήμουν Μιχαηλίδης θα έβγαζα την μπλούζα, θα την άφηνα και θα έφευγα αποδυτήρια αν με έκανε τρίπλο Οικοδόμος. Και η μπάλα πηγαίνει εδώ πέρα
μέσα στην περιοχή, όπου έχουμε πει ότι τα αμυντικά half του ΠΑΟΚ λείπουν από τη συγκεκριμένη θέση, δεν πέφτει κανείς σε οποιοδήποτε παίχτη πάει να σουτάρει. Πασχαλάκης, ο Σούπερμαν, το πνίγει, πηγαίνει πάνω του και πάει να κάνει κλασικά μια εκπληκτική απόκρουση για να δείξει ότι κάτι έκανε στο παιχνίδι. 2-2 και εδώ στο 3-2 στην ανατροπή βλέπουμε εδώ πέρα την αμυντική λειτουργία του ΠΑΟΚ. Τελείως λάθος, Βιερίνια αλλού για αλλού, παλέμαχος. Εδώ πέρα δεν υπάρχει βάθος σε κανένα από τα δύο στόπερ. Βασικά εδώ ο Μιχαηλίδης πολύ σωστά κάνει και βγαίνει, αλλά ο επιθετικός έχει πάρει την εσωτερική εδώ του Ίγνασον. Ο Πασχαλάκης έχει μείνει πίσω στην εστία. 3-2. Και εδώ πέρα στο μάτς με τον Βόλο βλέπουμε πόσοι παίχτες της αντίπαλης ομάδας βρίσκονται μέσα στην περιοχή. 1, 2, 3, 4, 5 παίχτες. Ο ΠΑΟΚ επιτρέπει 5 παίχτες του Βόλου να πατήσουν περιοχή. Και εδώ είναι δύο ξεμαρκάριστοι, κανένας αμυντικός ή αμυντικό χαφ δεν πηγαίνει πάνω στην μπάλα και δέχεται γκολ. Πραγματικά δεν ξέρω τι να πω για την άμυνα του ΠΑΟΚ. Εντάξει, και εδώ πέρα έχω κάνει zoom εδώ πέρα. Είναι στο 2-2 του Ατρομήτου που συγκρούονται δύο παίχτες του ΠΑΟΚ. Από αυτή τη φάση καταλαβαίνετε ότι ο ΠΑΟΚ παίζει χωρίς άμυνα φέτος. Πάμε να δούμε και τον Ολυμπιακό. Δεν έβαλα την αμυντική λειτουργία του Ολυμπιακού γιατί, όπως σας είπα, είδα τα τελευταία παιχνίδια του Ολυμπιακού. Δεν βρίσκω κάτι λάθος στην αμυντική λειτουργία του. Όλα γίνονται τέλεια. Εντάξει, δέχεται κάποια γκολ από τύχη. Πώς επιτίθεται ο Ολυμπιακός, πώς κάνει παιχνίδι. Πάμε εδώ στην πρώτη φωτογραφία. Ο MVP του Ολυμπιακού, ο 36χρονος Βαλμποενά, ο οποίος ανανέωσε και το συμβόλαιο του για 1 ακόμα χρόνο. Ο ΠΑΟΚ μέχρι στιγμής στα μεταξύ τους παιχνίδια, πέρυσι παίξανε πόσα παιχνίδια? Αρκετά. Δεν έχει μπορέσει ακόμα να βάλει ένα παίχτη πάνω του, να το μαρκάρει για 90 λεπτά, man to man. Δεν ξέρω αν θα το κάνει ο Γκαρσία. Πρέπει να το κάνει, πρέπει να βγάλει εκτός αγώνα το Βαλμποενά. Αυτός είναι ο κινητήριος μοχλός της ομάδας του Ολυμπιακού, αυτός κάνει τα πάντα. Εδώ πέρα, στην κάτω φωτογραφία, ο Ολυμπιακός πηγαίνει την μπάλα στα πλάγια, μαζεύει 1, 2, 3, 4, 5 παίχτες της αντίπαλης ομάδας και στη συνέχεια βάζει την μπάλα προς τα μέσα, καθώς έχει πολύ καλά αμυντικά χαφ και προσπαθεί να παίξει την αντίθετη πλευρά του αντιπάλου. Τι έβγαλε εδώ τώρα? Πάμε εδώ στην πάνω φωτογραφία. Ο Ολυμπιακός παίζει εκπληκτικό ποδόσφαιρο. Είναι έξω από την περιοχή, βλέπετε εδώ πέρα σε ποιο σημείο, και παίζουν κάθετη πάσα. Ο Καμαρά με τον Μπρούμα. Καμαρά φοβερό αμυντικό χαφ, κάνει τα πάντα. Ο Μπρούμα απ' την άλλη, πολύ καλή μεταγραφική κίνηση τελικά για τον Ολυμπιακό, πολύ γρήγορος, μπουκάρει μέσα, σκοράρει, βγάζει assist, εκπληκτικός, πραγματικά. Εδώ έβαλα αυτή τη συγκεκριμένη φάση, καθώς είδαμε όσον αφορά την άμυνα του ΠΑΟΚ ότι δεν υπάρχει συνοχή της αμυντικής γραμμής του ΠΑΟΚ, συνεννόηση μεταξύ των στόπερ. Ο Ολυμπιακός βρίσκει λύση σε ομάδες που έχουν τέτοιο θέμα με κάθετες πάσες και κάθετη κίνηση του φορ. Και επίσης εδώ στη δεξιά φωτογραφία, όπως είπαμε, ο ΠΑΟΚ δεν μαρκάρει ποτέ παίχτες παίχτες του κέντρου της αντίπαλης ομάδας, οι οποίοι εισέρχονται μέσα στην περιοχή. Εδώ ο Ολυμπιακός σκόραρε. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να δει ο Παύλο Γκαρσία και να πει επιτέλους στα αμυντικά χαφ του ΠΑΟΚ, τα οποία δεν στρίβουν, αλλά είναι καλοί playmaker, γυρίστε και μαρκάρετε μέσα στην περιοχή, αλλιώς θα το πληρώσουμε. Αυτά όσο αφορά την ανάλυση.
Τώρα στοιχηματικά, το ματσάκι το βλέπω σίγουρα γκολ. Θα σκοράρουν και οι δύο ομάδες. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να σκοράρει, πρέπει να κερδίσει, θα βγει μπροστά, θα πιέσει, διότι είναι 10 βαθμούς πίσω. Δεν τον βολεύει σε καμία περίπτωση ήττα, ούτε ισοπαλία, γιατί θα μείνει η διαφορά στους 10 βαθμούς. Θα σκοράρει ο ΠΑΟΚ σίγουρα, αλλά θα φάει και γκολ. Είδαμε ότι η άμυνα του ΠΑΟΚ είναι τραγική. Οπότε γκολ το ματσάκι και ισοπαλία. Το βλέπω ισοπαλία, το βλέπω χ, 1-1, 2-2. Εγώ εκεί θα σταθώ, αυτά τα σκοράκια θα παίξω. Δεν νομίζω να γίνει κλειστό παιχνίδι. Θα ανεβεί ο ΠΑΟΚ, αλλά θα το πληρώσει και πίσω. Οπότε, φίλοι και φίλες, αυτά για το επερχόμενο ντέρμπι. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Εννοείται subscribe, like, σχολιάκια, ξέρετε εσείς. Τα λέμε την επόμενη εβδομάδα.